Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Edifier TWS2 True Wireless Stereo Bluetooth ακουστικά. Σήμερα ένα μικρό unboxing για εσάς. Βλέπουμε ήδη τα περιεχόμενα της συσκευασίας. Βλέπουμε τη θήκη φόρτισης. Έτσι, θα δούμε παρακάτω εγχειρίδιο χρήσης, καλώδιο φόρτισης και 3 σετ λαστιχάκια για τα αυτιά, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά τόσο για την άνεσή σας φορώντας τα ακουστικά, όσο και για την ποιότητα του ήχου τον οποίο ακούτε μέσα από αυτά. Μπορούμε να πούμε ότι τα συγκεκριμένα τα ακουστικά είναι μια πάρα πολύ καλή πρόταση και τίμια στο εύρος τιμής στο οποίο κινούνται. Βλέπουμε και τα τεχνικά τους χαρακτηριστικά, ακολουθεί ο πίνακας. Ο ήχος τους μας άρεσε ιδιαίτερα, η ποιότητα κατασκευής τόσο των ακουστικών όσο και της θήκης είναι πάρα πολύ καλή. Έτσι, πράγματα που συναντάς και σε ακριβότερα μοντέλα άλλων εταιριών. Βλέπουμε και τη διαδικασία σύζευξης, η οποία δεν έχει καμία δυσκολία, είναι στάνταρ. Μπορείτε να συνδέσετε σε ελάχιστο χρόνο τα ακουστικά με το τηλέφωνο σας, το κινητό ή και οποιαδήποτε άλλη συσκευή, είτε αυτός είναι player, είτε είναι laptop, είτε είναι οποιαδήποτε συσκευή δέχεται τέτοιου τύπου σύνδεση πάνω της. Το μόνο που μένει να ξαναπούμε, δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε, είναι να τονίσουμε πάρα πολύ καλός ήχος, ποιότητα κατασκευής, βάσης και ακουστικών και τίμια πρόταση στην κατηγορία τιμής στην οποία βρίσκονται. Από εκεί και πέρα μένει να σας πούμε μόνο να ευχηθούμε να παραμείνετε υγιείς, να είστε καλά, κάντε ένα like, ένα subscribe και μέχρι την επόμενη φορά χαιρετούμε. Γεια σας!